Η Σαρακοστή ξεκινάει και εμείς οι Έλληνες έχουμε πολύ ωραία παράδοση για αυτές τις ημέρες. Είμαστε έτοιμοι? Ναι! Πάμε! Ας αρχίσουν τα κόλπα. Αυτή είναι η κυρία Σαρακοστή. Θα βάλουμε ελίτες για ματάκια. Για να δούμε. Θα έχει ωραία μάτια η κυρία Σαρακοστή. Αυτά είναι τα ματάκια. Ένα μάτι. Μαυρομάτα σαν όλες τις Ελληνίδες. Μια εκπομπή αφιερωμένη στην ελληνική παράδοση, την οικογένεια, τη φιλία, απόδραση στα ελληνικά ήθη και έθιμα που μας αφυπνίζουν.